Πολύ καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Q&A, σε ένα μάλλον Q&A, που θα γίνει στο κανάλι από σήμερα. Θα βάζουμε δηλαδή ανάμεσα σε 2 επεισόδια με μαγειρική ή ένα επεισόδιο με μαγειρική ανάλογα. Θα μπαίνει και ένα Q&A όπως το σημερινό. Απλά για να έχει ροή το κανάλι και για να κάνουμε κάτι διαφορετικό, γιατί συνέχεια στη συνταγή βαριέσαι. Εγώ σίγουρα βαριέμαι, δεν υπάρχει περίπτωση. Το να κάθομαι να μαγειρεύω συνέχεια εννοώ. Οπότε πάμε σε ένα ακόμα μαγειρικό δράμα. Το Q&A προφανώς εγώ το έχω γράψει σε χαρτί γιατί τα ξεχνάω και δεν πρόκειται να το δω στο κινητό. Γιατί από το κινητό τραβάω, ακόμα τουλάχιστον. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Q&A νούμερο 1. Εντάξει, αυτό είναι της κολλητής μου. Θα το πούμε αυτό. Μου κάνει μία να έρθω, λέει, καλεσμένη στο κανάλι, να πω μία ιστορία από τη Σκιάθο. Έλα. Εγώ σου περιμένω. Έλα. Πότε δεν ξέρω. Να σημειωθείτε εδώ ότι θα έχουμε διάφορα Q&A με καλεσμένους ή χωρίς, όπως επίσης και συνταγές με καλεσμένους και χωρίς. Δηλαδή, θα κάνουμε διάφορα πράγματα, αν πάει καλά όλο. Εντάξει, βαριέμαι να γίνομαι κουραστικός, πάμε παρακάτω. Ερώτηση 2. Τι ακριβώς γίνεται σε αυτό το κανάλι? Και εδώ παίρνει γλάδι, λέει, που ακούγονται γύρω-γύρω τα πουλιά. Καλή ερώτηση. Λοιπόν, το κανάλι είναι τμήμα μαγειρικού δράματος. Δεν είναι καθαρά μαγειρικό, δεν θα δείχνω καθαρά συνταγές. Θα σας δείχνω εγώ κάποια γλυκά που θα φτιάχνω, γιατί θέλουμε να έχει λίγο suspense. Αλλά είναι καθαρά μαγειρικού δράματος. Θα λέμε ιστορίες από διάφορες μαλακίες που... Μπιπ θα μπει εκεί, δεν ξέρω, μπει ό,τι θέλει. Όχι, δεν θα βάλω μπιπ. Βρίζουμε κανονικά. Διάφορες μαλακίες που έχουν γίνει μες στην κουζίνα. Θα έχουμε κάποια stories τα οποία είναι είτε λίγο θλιβερά, είτε λίγο χαρούμενα, κυρίως είναι σουρεαλιστικά όλα. Ακόμα και τα θλιβερά, δηλαδή ξέρεις ότι θα γελάσεις. Θλιβερά για αυτούς που δούλευαν, γιατί για εμάς είναι πλέον αστεία. Τι άλλο θα έχει αυτό το κανάλι? Αν όλα πάνε καλά και καταφέρω να κάνω κάποια tour, ώστε να πάω σε κάποιες περιοχές όπου θα είναι κάποιοι φίλοι μου στην ουσία και παλιοί μου συνάδελφοι που δουλεύαμε μαζί, για να μπορέσουμε να κάνουμε βίντεο τύπου ομιλία, που θα μου λένε ή θα τους λέω ιστορίες και θα συνδέουμε ιστορίες βασικά μεταξύ μας και θα γελάμε. Αν τύχει να κάνουμε και συνταγή, θα κάνουμε. Π.χ. ο φίλος μου ο Σπύρος μου είπε κάποια στιγμή ότι θέλει να κάνουμε κάποια ντόνατ και του λέω άνετα, σε βάζω στο κανάλι και κάνουμε ντόνατ. Που θα τον βάλω. Σπύρο, δεν ξέρω αν το βλέπεις, θα το βλέπεις σίγουρα. Τα ντόνατ θα κάνουμε μαζί στο κανάλι. Σε περιμένω. Το γνωστό Σπύρο, λέω σε όλους μας, αυτό που ξέρεις κι εσύ. Έχω και το backstage πίσω. Ακούγεται, δεν ξέρω αν ακούγεται το ου. Λοιπόν, ερώτηση 3. Πώς θα προλαβαίνεις όλα, ήθελα να ξέρα. Κοίτα να δεις τι γίνεται. Χωρίζουμε σε 15.000 κομμάτια, ναι, αλλά κάνω όλα αυτά που θέλω, δε. Κυρίως στο κανάλι θα το βάζω όποτε έχω χρόνο, σφίνα μες τη βδομάδα. Οι συνταγές μπορεί να γίνονται, ξέρω εγώ, νωρίτερα. Απλά μέχρι να γίνει το μοντάζ θα πάρει χρόνο, γιατί τα κάνω μόνος μου. Αλλά πάντα όλα μπαίνουν σφίνα και γίνονται. Το κανάλι δεν θα μένει χωρίς επεισόδιο. 1 με 2 επεισόδια τη βδομάδα θα βγαίνουν σίγουρα, μπορεί και 3, ανάλογα τα κέφια. Δηλαδή, σήμερα επέλεξα να βγάλω το 3ο επεισόδιο. Γι' αυτό το λόγο. Γιατί έβγαλα το ένα προχθές, ήθελα να βγάλω και ένα τρίτο. Εντάξει, σήμερα δεν είχα συνταγή εύκαιρη και δεν προλάβαινα να έχω και συνταγή εύκαιρη. Ούτε έτοιμο στούντιο. Αλλά τουλάχιστον κάτι θα γίνει. Δεν θα σας αφήσω έτσι. Πες μας λίγα πράγματα για τη σεζόν του 22. Λέει εδώ ο φίλος μου. Η σεζόν του 22... Ήτανε όλα ή μη λάθος. Δεν ήταν τελείως λάθος, έχουν υπάρξει χειρότερες στιγμές. Ήτανε μια σεζόν η οποία πέρασα πολύ ωραία στην τελική. Δεν μπορώ να πω ότι πέρασα άσχημα. Ακόμα δηλαδή και στο τέλος που κατέληξε λίγο να είναι κάπως toxic. Τη θεωρούσα τότε toxic, γιατί τότε ήμουν 22, οπότε δεν καταλάβαινα και πολλά ψέματα. Τελικά κατέληξε να είναι η ωραιότερη σεζόν που έχω κάνει μέχρι τώρα. Μετά την πρώτη.
Γιατί και η πρώτη ήταν πολύ ωραία σεζόν. Απλά στην πρώτη δεν θα την πιάσω σαν σεζόν ακριβώς, γιατί ήμουνα 19, ήμουνα μαθητής ακόμα, δεν ήμουνα καν μάγειρας. Οπότε ήταν διακοπές η πρώτη σεζόν. Στη δεύτερη τώρα που έχω πάει επαγγελματικά στη Σκιάθο πλέον, που πάλι το έκανα σαν διακοπές, δεν θα πω ότι έκανα σεζόν, γιατί δούλευα πρωινά και μετά το βράδυ πάρταρα όλη μέρα. Πέρασε πάρα πολύ ωραία. Είχα ένα συγκάτοικο όνειρο. Επίτηδες το λέω αυτό, γιατί θα το δει. Όνειρο. Όχι, εντάξει, τον αγαπάμε. Τον αγαπάμε. Εγώ πια. Πρωινάδικο, τον αγαπάμε. Ναι, όχι, ήταν πάρα πολύ ωραία σεζόν. Δηλαδή και ο συγκάτοικος ήταν κομπλέ. Και οι συνθήκες στη δουλειά. Μπορώ να πω ότι ναι, κάποιες φορές υπήρχαν ζόρια, κάποιες φορές υπήρχαν, ειδικά στο τέλος, πολλές εντάσεις, αλλά το καταλαβαίνω γιατί ήταν οι εντάσεις της σεζόν, που μετά από 4 μήνες καταλήγει να είναι λίγο. Αρχίζει λίγο και πιέζει ο κλειός. Είναι προς το τέλος, είμαστε όλοι κουρασμένοι, οπότε θα βγουν εντάσεις. Ναι, μεν δεν έφυγα με τα καλύτερα κριτήρια από τη σεζόν αυτή. Τουλάχιστον τότε, γιατί μετά που τα αποκωδικοποίησα, γιατί είμαι και ένας άνθρωπος ο οποίος σκέφτεται πολύ. Καταλήγει να σκέφτεται πάρα πολύ. Κοντεύω να το κάψω πια. Το έχω κάψει. Κατέληξα να καταλαβαίνω το τέλος της σεζόν, που ήταν η κούραση όλη που είχε βγει, οπότε είναι λογικό. Παρ' όλα αυτά πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολλά πάρτι, πάρα πολλά, ειδικά στα γενέθλιά μου, ήταν παρτάρα. Όσοι ήταν εκεί πέρα και το θυμούνται, ήταν παρτάρα. Δηλαδή κατέληξα να γυρνάω στο ξενοδοχείο, να πηγαίνω να ανοίγω κατευθείαν σε ρί. Μετά από πόσα μπουκάλια δεν θυμάμαι κι εγώ πώς είχαμε πιει. Πώς είχαν ανοίξει τότε, μιλάμε σεζόν, είχαμε πιει τα πάντα. Και απλά πήγα και άνοιξα το ξενοδοχείο σε άλλη διάσταση. Κάθε μέρα ήταν γιορτή. Εγώ εκείνο το καλοκαίρι παίζει να είχα κοιμηθεί όλο και όλο 5 ώρες κάθε μήνα. Δεν κοιμόμουν, ήμουν σε ρί πάντα. Κοιμόμουν λίγο το μεσημέρι. Τι άλλο έγινε σε εκείνη τη σεζόν? Υπήρχαν και ερωτικές ανατροπές, οι οποίες ας μείνουν στο όλο λάθος. Ήταν η σεζόν η οποία δεν είχα πάει με την καλύτερη ψυχολογική κατάσταση, γιατί υπήρχε ένα μεγάλο γεγονός που είχε γίνει τότε στη ζωή μου. Έφυγα από κάτι μεγάλο, οπότε ήταν η μετάβαση. Όχι τόσο μεγάλο, είπαμε. Θέλω λίγο να ρημίσουμε. Ήταν λίγο η μετάβαση του πριν και το μετά. Αλλά αυτή η σεζόν με βοήθησε στο να καταλάβω πολλά πράγματα. Με βοήθησε στο να ανοιχτώ εγώ σαν άνθρωπος σε άλλα πράγματα. Και ήταν η σεζόν η οποία με βοήθησε μαζί με τον άνθρωπο που τη δημιούργησε. Γιατί πλέον με τον άνθρωπο αυτό δεν μιλάω. Αλλά δεν πάβει να είναι ένας σημαντικός άνθρωπος στη ζωή μου που πέρασε στην τότε εποχή. Και ακόμα είναι σημαντικός άνθρωπος, δηλαδή παρόλο που δεν μιλάμε. Τέλος πάντων, όλο αυτό κατέληξε να μου κάνει να κάνω ένα μεγάλο βήμα εγώ στο να φύγω από τη σεζόν, να μην γυρίσω ποτέ πίσω από εκεί που είμαι, να κάνω ένα μεγάλο βήμα ερχόμενο στην Αθήνα. Όσοι με έχουν ζήσει ξέρουν και την ιστορία. Τα υπόλοιπα θα έρθουν σε άλλο βίντεο. Δεν έχω σκοπό να κρύψω πολλά πράγματα. Δεν είμαι. Ναι, βαριέμαι, δεν μπορώ, δεν κρύβομαι. Θα κρύψω μόνο ονόματα. Κρίμα είναι να θίξουμε ονόματα. Δεν υπάρχει λόγος. Τώρα, δεν Ναι, αυτό. Ναι, έκανα το μεγάλο βήμα μετά από εκείνη τη σεζόν και η οποία με στιγμάτισε κιόλας, έχει μείνει και έχω κρατήσει και πάρα πολλούς φίλους από τότε. Και περιμένω φίλοι από την Ολλανδία, αυτό θα το πω έτσι, χαμογελαστά. Περιμένω φίλοι από την Ολλανδία να τσεκιστεί να έρθει πίσω να κάνουμε βίντεο μαζί στο κανάλι. Ναι, ήταν η αγαπημένη μου, η πιο αγαπημένη, πώς να την πω τώρα. Θέλω να βρω κάτι μεγάλο, έτσι ωραίο να πω. Ξέρω πώς την αγαπώ, εννοείται. Ήταν το καλύτερο work best που είχα ever. Και έχω να τη δω και πάρα πολύ καιρό και μιλάμε, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, ακόμα και το κανάλι το στηρίζει πάρα πολύ. Και θέλω να έρθει οπωσδήποτε από την Ολλανδία, γιατί εκεί είναι, θα τη βρω. Θα έρθει να κάνουμε ένα βίντεο μαζί. Πρέπει.
Γιατί να φτάσω εγώ Ολλανδία, παιδιά, προφανώς είναι δύσκολο. Αν τύχει όμως, γιατί όχι. Ωραία, πάμε. Επόμενη ερώτηση, μακρηγορώ πολύ. Λοιπόν, ποια ήταν η χειρότερη παραγγελία που χρειάστηκε να βγάλεις εν ώρα αιχμής? Είτε σε φαγητό, είτε σε άτομο που θα πήγαινε. Εδώ θα τσιρίξω. Λοιπόν, σε φαγητό η χειρότερη παραγγελία που ήθελα να βγάλω ήταν κάποια στιγμή στην κουζίνα. Ποια χρονιά? Τέλος του 19. Μόλις γύρισα από τη σεζόν στην Go. Μόλις γύρισα από Go, ξεκίνησα εγώ στην κουζίνα κανονικά. Και έφτιασα μόνος μου, βάλτε τα πρωινά και μου σκάνε τώρα με ένα group. Group τώρα μιλάμε γύρω στα 40 άτομα plus. Εγώ μόνος μου στην κουζίνα πρωί. Μου σκάει τώρα που λέτε μια παραγγελία. Ήτανε pancake με γιαούρτι, μέλι, καρύδια και bacon. Δεν θυμάμαι αν είχε και τυρί, θα σας γελάσω. Και bacon, από πάνω ψητό. Και το επόμενο ήταν βάφλα, σοκολάτα, μπισκότο, συν bacon. Είχε και τσένταρ, δεν θυμάμαι. Μπορεί να έχει και τσένταρ. Δεν θυμάμαι καθόλου. Βοηθήστε με όποιος θυμάται την παραγγελία από τότε. Τέλος πάντων. Και πάμε τώρα στο juicy. Γιατί εδώ ο φίλος θέλει και juicy. Έχει και plot twist. Ωραία. Χειρότερη παραγγελία σε άνθρωπο. Έχω σκάσει μύτη στο μαγαζί, στο ίδιο μαγαζί πάλι. Μία περίοδο. Ήταν λίγο μετά την καραντίνα, νομίζω. Το 21. Μπορεί. Το 21 πρέπει να ήταν. Που αυτό το άτομο που ήρθε στο μαγαζί το ήξερα. Προφανώς. Όχι φίλοι, γνωστός. Και τον οποίον ζήτησε μία παραγγελία, συγκεκριμένα ήταν κάτι γαρίδες ψητές. Δεν ήμουν εγώ μες στην κουζίνα, γιατί αν ήμουν εγώ μες στην κουζίνα δεν θα έβγαιναν ψητές, θα έβγαιναν κάρβουνο. Επίτηδες. Ναι, όχι, θα βγαίνουν κάρβουνο. Έχω πολλές τέτοιες ιστορίες βέβαια να πω. Αλλά θα πω τη συγκεκριμένη τώρα που μου ήρθε στο μυαλό επίτηδες. Και ζήτησε 5 γαρίδες ψητές με υφάκι, εννοείται. Μου το έπαιζε κάποιος. Και ήθελα να με αναγνωρίσει, ήθελα μάλλον να ανακαλύψει γιατί. Ήθελα να ανακαλύψει μάλλον το άτομο που δουλεύει στο μαγαζί. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Συγκεκριμένα είδε εμένα και είδε και άλλα άτομα. Που δεν έπρεπε. Όχι πολλά. Ναι, δεν είναι περίπλοκο. Ας μείνουμε στις γαρίδες. Σκάσε, κι όλοι σκάσε. Θα με κάψουνε. Με πίσα και πούπουλα θα βγω μετά. Τι? Με πίσα και πούπουλα. Δεν πειράζει, γι' αυτό το κάνεις. Ναι, έτσι, γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Και που λέτε, ζητάει τις γαρίδες. Εγώ να έχω αφηνιάσει απ' έξω, γιατί καθόμουν στον μπαρ εκείνη τη μέρα. Και να έχω λυσάξει. Γιατί δεν είμαι και ήρεμος άνθρωπος, προφανώς. Και δεν είμαι και άνθρωπος ο οποίος θα κλείσει το στόμα του εύκολα όταν βλέπει κάτι το οποίο δεν στέκει. Τέλος πάντων, και λέω στην κοπέλα που δούλευε μέσα, η ίδια κοπέλα που ήταν και στο story με το τσουρέκι. Ναι, λέω στην κοπέλα που ήταν μέσα στην κουζίνα και μαγείρευε εκείνη την ώρα γιατί τα πρωινά, κάνω μια κάψτες. Μα μου λέει είναι κάψτες. Δεν με νοιάζει. Κάψτες ή θα έρθω να τις φτύσω εγώ. Δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά γιατί δεν αρμόζε η θέση μου τότε. Συγγνώμη κιόλας. Αλλά ναι, όχι, αν ήμουν μέσα στην κουζίνα θα το έκανα. Και δεν τρέπομαι καθόλου να το πω, θα το έκανα. Ή θα έβγαινα έξω και θα έβριζα την παραγγελία, γιατί δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα στον κατάλογο, εννοείται. Ζητούσαμε και παραγγελίες εξτρά. Και όταν εμένα μου ζητάνε παραγγελίες εξτρά άτομα τα οποία δεν αξίζουν την παραγγελία του καταλόγου, μερικές φορές, ναι, όχι, δεν θα κάτσω να μείνω ψύχρεμος. Έχει γελίσει το μάτι μου, το βλέπεις. Έχει σηκωθεί το φρύδι, δεν υπάρχει. Ταράχτηκα. Επόμενη ερώτηση. Άντε και τελευταία ίσως, θα δούμε. Μπορεί να βρω και καμιά ακόμα. Αν ανοίξω το λάπτοπ σε λίγο. Χειρότερο σκηνικό που ταρακούνησε στη δουλειά μου. Χειρότερο σκηνικό.
Υπήρχε. Υπήρχε. Ήτανε καραντίνα το 21 το Πάσχα. Τότε που ήταν λίγο πιο ελεύθερη η κατάσταση. Πότε ήταν να δεις. Ναι, τότε που ήταν αυτά με το μήνυμα και έκαναν κάτι παρτάκια στα πεζοδρόμια. Ωραία, το μαγαζί εκείνη η μέρα είχε ένα τέτοιο event με κοκτέιλ, παιδί μου. Και είχαμε και πάρα πολλές παραγγελίες delivery. Εγώ είμαι στην κουζίνα μόνος μου, γιατί στην περίοδο της καραντίνας δούλευα κυρίως εγώ στην κουζίνα, γιατί ήμουνα πρακτική, οπότε με έναν λόγο καραντίνας μου είχαν κόψει την πρακτική από τη σχολή. Οπότε κάπως έπρεπε να δουλέψω, γιατί δεν θα έπαιρνα εγώ το επίδομα που έπαιρναν όλοι, γιατί η σχολή δεν μου το επέτρεπε. Ναι, γιατί τότε εγώ παράλληλα δούλευα και έκανα και πρακτική μαζί. Τέλος πάντων, αφού δεν μου το επέτρεπε η σχολή, αναγκάστηκα και εγώ να δουλέψω. Όχι ότι με χάλασε, καλά πέρασα. Τέλος πάντων, στην ουσία ζούσα από τα λεφτά της δουλειάς μόνο και δεν είχα το επίδομα το έξτρα. Δεν χρειάστηκε κιόλας, εν τέλει. Γιατί δεν χαλούσε και πολλά τότε. Τι. Δεν μας νοιάζει, ρε φίλε. Δεν με νοιάζει εμένα. Να μην εξηγήσω γιατί δούλευα τότε. Όλος ο κόσμος καθόταν. Όλοι οι υπόλοιποι καθόντουσαν, ρε φίλε. Έπαιρνα κοκτέιλάκια έξω. Τέλος πάντων, πέρα από αυτό. Εκείνη την περίοδο έκανε πάρα πολλούς σεισμούς στη Θεσσαλία. Ήμουν Θεσσαλία τότε. Έκανε πάρα πολλούς σεισμούς. Και ήταν το επίκεντρο, νομίζω, κοντά στα Γρεβενά, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, να μην μακρηγορώσω αυτό, και λέει ο φίλος ο οποίος του το πήξαμε. Τα αυτιά. Πάντα. Ωραία ακουστική μπύρα τώρα. Τέλος πάντων, και σε κάποια φάση, έτσι όπως έβγαζα εγώ παραγγελίες και χόρευα, γιατί είχαμε μέσα μουσική και εγώ προφανώς δεν κάθομαι ήσυχος μέσα στην κουζίνα ποτέ. Δηλαδή, όποιος έχει δουλέψει μαζί μου ξέρει ότι εγώ δεν μπορώ να είμαι το μοτίβο δουλειά, σκύβω κεφάλι και πάμε. Ποτέ. Άμα δεν γίνει λίγο χαβαλές, λίγο χορός από εδώ, από εκεί, δεν βγαίνει δουλειά. Τέλος πάντων, και έτσι όπως χόρευα και εγώ έβγαζα παραγγελίες, αλλά έβριζα παράλληλα, γιατί είχα και πάρα πολλή δουλειά και έπρεπε να βρίσω. Δεν γινότανε. Είχα αναμένα μάτια, γκριλ, φριτέζες, όλα. Και σε κάποια φάση καταλαβαίνουμε ένα μεγάλο σεισμό. Και πώς τον καταλαβαίνουμε? Ήταν το παιδί στο μπαρ, εκ των οποίων ήταν και λίγο χέστης να το δούμε τόσους σεισμούς. Αγάπη, sorry να το βλέπεις αυτό, αλλά ναι. Τέλος πάντων, και σε κάποια φάση τραντάζεται όλο το μπαρ μαζί με τα ποτήρια, γιατί είχαμε κρεμασμένα ποτήρια, από εκεί το καταλάβαμε, και άρχισε να φεύγει η μηχανή. Μιλάμε για τέτοια ροή σεισμού. Και έτσι όπως βλέπουμε τη μηχανή να μετακινείται, πάει το παιδί, πιάνει τη μηχανή και χτυπήσει στην κουζίνα και φωνάζει Γρηγόρη σεισμός. Εγώ αυτό που σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή ήταν να πιάσω τα πιάτα να μην φύγουνε, να κοιτάξω τα τηγάνια να μην καούνε, να κοιτάξω τα μπέργκερ επίσης να μην καούνε και μετά να πάω πίσω να κλείσω τις φιάλες. Γιατί όταν κάνει σεισμό, προφανώς πρέπει να έχεις κλειστές τις φιάλες. Πρέπει να κλείσουν οι φιάλες με το υγραέριο γιατί μπορεί να αναρτηναχθείς. Εγώ συνέχιζα να βγάζω παραγγελίες. Μετά πήγα και πίσω τις φιάλες με τα πράγματα όλα μπροστά, να καίγονται οριακά. Δεν κάηκαν όμως, τα πρόλαβα. Όχι απλά τα πρόλαβα, έκλεισα και τις φιάλες, πρόλαβα εγώ και τις παραγγελίες. Σχεδόν. Πρέπει να κάνει κάνα δυο. Κάνα δυο τώρα, δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Αλλά ναι, ήταν. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Όταν κάνει σεισμό, μην είστε στην κουζίνα απλά. Εν τω μεταξύ, άξιο να μην έχουν πάρει χαμπάρι. Χαμπάρι, γιατί χόρευαν μουσική από εδώ από εκεί. Οπότε ήταν λίγοι αυτοί που καταλάβαν το σεισμό και καταλάβαν το σεισμό γιατί βγήκαν τα παιδιά από το μαγαζί, βγήκαν έξω. Ήμουν ο μοναδικός που έμεινε μες στο μαγαζί. Έχουν βγει όλοι έξω να μου φωνάζουν: βγες έξω, βγες έξω. Εγώ να μην βγαίνω από την κουζίνα για να μην κάψω τα φαγητά. Μιλάμε για τέτοιο ζούργελο τότε, δεν υπήρχε. Και μία ακόμα ερώτηση, θα τη βρούμε αμέσως. Λοιπόν, με βάση. Έχετε κοινό. Ναι, με βάση το καλοκαιρινό τη σεζόν που έλεγες ότι δεν κοιμάσαι και πήγες. Στη Σκιάθο, ναι. Ναι. Ποια είναι η μέρα δουλειάς που είσαι κομμάτια, έχεις βγει, έχεις σκι. Μόνιμα. Ναι. Ποια είναι η μέρα δουλειάς που είμαι κομμάτια, λέει. Ναι, αλλά που θυμάσαι χαρακτηριστικά, δηλαδή είναι το πικ που χαρακτηρίζει όλη τη σεζόν. Αυτή η μέρα. Το πικ. Νομίζω ήταν τα γενέθλιά μου. Που χαρακτηρίζει τη σεζόν όλη. Ναι, νομίζω ήταν τα γενέθλιά μου και όχι η μέρα των γενεθλίων μου ανήμερα. Η μέρα που έγινε το πάρτι. Okay. Γιατί ανήμερα των γενεθλίων μου το μόνο που κάναμε ήταν να πάρουμε μπύρες και να πάμε στην παραλία. Πόσες μπύρες?
Πολλές. Ήταν οι πρώτες μου μαλακίες τότε. Ναι. Υπήρχαν. Λοιπόν, ανήμερα των γενεθλίων. Έλα για μας, μην δείξει την διαφήμιση προϊόντων. Κρίμα είμαστε. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στις χορηγίες. Να μας κάνει μια χορηγία. Θα μας κάνει μια χορηγία, οπωσδήποτε κάτι με μπύρες. Εκεί θα χορηγηθούμε σίγουρα. Λοιπόν, ποιο ήταν το πικ της σεζόν που είπα ότι κουράστηκα, φτάνει και ήμουνα off. Βέβαια συνέχισε μετά, δεν έχει καμία σημασία. Ψέματα, όχι τον Αύγουστο είχα ηρεμήσει λίγο κάπως. Ναι, ήταν στα γενέθλιά μου. Εγώ, να ξέρεις, ότι βγαίνω πάντα σεζόν τους πρώτους μήνες. Δηλαδή θα πάω Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, δεν θα βάλω κόλλο κάτω. Κόλλο. Θα είμαι όλη μέρα έξω. Ποτά. Τον Αύγουστο είναι ο μήνας που θα πω ότι δεν κουνιέμαι να πάω πουθενά, πάω μόνο παραλία και αυτή με το ζόρι. Ναι, ήταν στα γενέθλιά μου. Δηλαδή τη μέρα των γενέθλιών μου βγήκαμε χαλαρά, ήπιαμε μπύρες στην παραλία, αράξαμε, είπαμε τις μαλακίες μας, ιστορίες από εδώ από εκεί. Το πρωί είχα πάει και για μπάνιο στην παραλία με τον κολλητό μου, γιατί ήταν η μέρα που είχε έρθει ο κολλητός μου. Εκείνη η μέρα. Πω, τι θυμήθηκα. Ένα μήνυμα που έλαβα εκείνη τη μέρα. Από πρόσωπο το οποίο δεν θα έπρεπε να λάβω. Ήταν το πρόσωπο το οποίο ήταν επίκαιρο τότε. Ήταν η ιστορία που τελείωσε. Και έλαβα απλά το μήνυμα και ανοίγω το κινητό, το βλέπω και ασυναίσθητα πετάω το κινητό. Ο κολλητός μου δεν ήξερε τίποτα τότε. Και απλά πετάω το κινητό και πάω και βουτάω στη θάλασσα. Δεν το σκέφτηκα καν. Ήταν όλο λάθος. Και το βράδυ μετά πήγαμε εκεί, πιάμε μπύρες και έγινα χάλια πάλι. Και πάω ανοίγω το πρωί την κουζίνα. Αλλά το μεγάλο πικ ήταν 5 μέρες μετά, αφού έγινε το πάρτι. Έγινε το πάρτι στο μπαρ της Κιάθου. Σε ένα κλαμπάκι. Πλέον είναι γνωστό, πασίγνωστο, δεν θα το πούμε τώρα, εδώ δεν χρειάζεται. Και πήγαμε, ήπιαμε. Και έχω πιει πολύ. Έχω πιει πάρα πολύ. Ναι, και απλά μετά νομίζω με πήρε και ο ύπνος το πρωί όταν πήγα να ανοίξω. Δεν θυμάμαι. Παίζει να με πήρε και λίγο ύπνος. Δηλαδή, παίζει να άνοιξα την κουζίνα 7-7.30. Δεν το κατάλαβε κανείς. Το ήξεραν μόνο τα κορίτσια που ήθελαν να έρθουν να ανοίξουν μαζί του μπουφέ. Γιατί εγώ πήγαινα πάντα μία ώρα νωρίτερα, πήγαινα κατά τις 6 και τα κορίτσια ερχόντουσαν στις 7-7.30. Γιατί τους έφερνε βανάκι. Εγώ πήγαινα με τα πόδια. Γιατί έπαιρνα και καθαρό αέρα. Εγώ το πρωί ήθελα να ξυπνήσω. Καφέ, τσιγάρο, πώς θα πήγαινα εγώ για δουλειά έτσι. Οπότε ναι, πηγαίνω 7 η ώρα. Είχαν πάει ήδη, με περίμεναν. Με περίμεναν κιόλας να πάω να ανοίξω την κουζίνα και παίρνω τηλέφωνο το μωρό μου, το work bestie μου που σας έλεγα πριν. Την παίρνω τηλέφωνο και της κάνω μία. Άνοιξε τώρα φούσκα, γκριλ και μάτια να ζεσταθούνε. Και έρχομαι. Και απλά πάω, τα βρίσκω ανοιχτά γιατί μου τα άνοιξε η κοπέλα. Και εγώ άνοιγα τον καφέ πολλές φορές. Αλλά τον άνοιγα πιο εγώ καφέ, προφανώς. Και βλέπω την κοπέλα μου τα άνοιξε όλα ευτυχώς. Και με το που πάω, παιδιά, απλά τα πετάω όλα πάνω. Όλα. Και μέσα σε μισή ώρα που άνοιγε ο μπουφές, γιατί ο μπουφές άνοιγε κατά τις 7.30-8 παρατέταρτο. Θα πω εγώ. 7.30 λέγαμε, 7.30 δεν άνοιγε ποτέ. Τώρα σε τι ξενοδοχείο, πόσο αστέρω. 4 νομίζω. Ή 3 ή 4 ήταν. Open kitchen, σε παρακαλώ. Σε pool bar. Σε pool bar. Αμέ. Αμέ, δηλαδή ήμουν πιο open πεθαίνεις. Ήταν όλα έξω στην πισίνα. Δεν υπήρχε. Με έβλεπαν όλοι. Με έβλεπαν όλοι. Και τώρα έχω πάει και μέσα σε 1/4 με μισή ώρα, παιδιά, είχα βγάλει πρωινό. Και υπήρχε πρωινό να φάνε όλοι. Και έβγαζε και refill μετά. Δεν ξέρω πώς το έκανα αυτό. Με hangover, με πονοκέφαλο, εννοείται. Με υπερένταση από το βράδυ. Δηλαδή τα είχα πάθει όλα εκείνη τη μέρα. Πιστεύω δουλεύεις καλύτερα under pressure. Πάντα. Πάντα. Under pressure. Δηλαδή, άμα κοιμηθώ εγώ πολλές ώρες δεν δουλεύω. Νιστάζω. Άμα δεν κοιμηθώ καθόλου και το πάω μηχανικά όλο, παιδιά, θα σας βγάζω δουλειά για πολλά τέτοια. Όχι να το πενευτοχίστηκα. Δεν με νοιάζει, δεν δουλεύω πια στην κουζίνα. Αλλά έβγαζα δουλειά για πολλά άτομα. Θυμάμαι. Πω, τι μου θύμισες. Έχω απορία τι έγραφε το μήνυμα. Το μήνυμα τι έγραφε. Ναι, έχω απορία. Λεβέντη μου, χρόνια πολλά.
να τα εγκαταστήσεις. Έτσι με έλεγε. Έτσι με έλεγε. Να τα εγκαταστήσεις ό,τι επιθυμείς. Δεν θυμάμαι τι άλλο. Ήταν λίγο μεγαλούτσικο το μήνυμα, η αλήθεια είναι. Θυμάμαι το πώς ξεκινούσε. Θυμήθηκα, αλλά δεν είναι να το πω εδώ τώρα. Πες το και απλά κόψτε. Αλλά δεν βαριέμαι να το κόψω, θα το πω σε λίγο. Παπα, αναμνήσεις μου σκάνε εμένα χωρίς λόγο. Λοιπόν, αυτό ήταν το Q&A για σήμερα. Q&A του κοινού, Q&A παντού, ναι. Έχω θυμηθεί πολλά σήμερα που δεν θα έπρεπε. Έχω πει και πάρα πολλά σήμερα που... Γράψτε ερωτήσεις από κάτω. Παίζει. Καλά, ναι, προφανώς. Γράψτε ό,τι θέλετε στα σχόλια, περιμένω να τα δω. Εμένα σήμερα, ξέρεις, πίσα πούπουλα και γεια σας. Δεν πειράζει. Εμένα με έχουν κάψει σήμερα όσοι ξέρουν. Τέλος πάντων, δεν με ενδιαφέρει. Δεν έχω να κρύψω κάτι. Ονόματα δεν είπα, δεν έθιξε κανέναν. Τώρα ποιος τυχτεί, δικαίωμά του, πρόβλημά του. Εγώ αυτά είχα να πω, αυτά είπα. Φιλιά σε όλα τα παιδιά που είχαμε μαζί σεζόν τότε. Ακόμα έχουμε επαφές με τους περισσότερους, εννοείται. Και θα ήθελα να κάνω μια σεζόν μαζί τους, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, μια σεζόν ακόμα, ειδικά με το work bestie μου και με την κολλητή μου, γιατί με την κολλητή μου στη σεζόν τότε δεν την έζησα πολύ. Ήμασταν στον ίδιο όμιλο, σε διαφορετικά ξενοδοχεία. Στην ουσία, αυτή μου έφερνε τα γλυκά, αλλά δεν την έζησα πολύ, γιατί δούλευε πολύ τότε. Και η συγκεκριμένη όταν δουλεύει πολύ. Όχι, τώρα δουλεύει, είναι σεζόν πάλι. Ας το κορίτσι μου. Αλλά ναι, θα ήθελα να ζήσω μια σεζόν ακόμα με την κολλητή μου, όπως την πρώτη σεζόν που ζήσαμε. Γιατί την πρώτη σεζόν, παιδιά, να σας πω ιστορία από κόφα θα πεθάνετε. Θα σας την πω όμως σε story time με φαγητό εκείνη. Next time. Ναι, εννοείται. Πρώτη σεζόν με την κολλητή θα την έκανα έξτρα. Σίγουρα μια σεζόν με τη work bestie μου. Σίγουρα με το συγκάτοικό μου τότε θα έκανα κι άλλη σεζόν. Απλά συγκάτοικοι, δεν θέλω να δουλέψουμε μαζί, γιατί δεν θέλω να έχω το ίδιο πόστο με φίλο. Είναι ψυχολογικό το κομμάτι. Δεν μπορώ να δουλεύω στο ίδιο πόστο με φίλο μου, γιατί είμαι νευρικός. Και επειδή είμαι νευρικός, ξέρω ότι θα παρεξηγηθώ πάρα πολλές φορές. Και από τους ίδιους μου τους φίλους ακόμα. Είναι σιγουράκι αυτό. Προτιμώ να γνωρίσω άτομα μέσα στη δουλειά και να γίνω φίλος μέσα στη δουλειά, παρά να φέρω φίλους απ' έξω και να δουλέψουμε μαζί. Αλλά ναι, θα ήθελα να κάνω μια σεζόν. Και θα ήθελα να βάλω και στη σεζόν μέσα, θα προσθέσω και τη φίλη μου την άλλη, την έξελη που ξέρεις κι εσύ. Ναι. Την Ξανθιά, την τρελή. Φαντάσου σεζόν με αυτή μέσα. Τι έχει να γίνει. Πώς νοικιάζει το δωμάτιο. Θα είναι, παιδιά, το Δαφνί. Πώς νοικιάζει το δωμάτιο, πες μου. Άνετα, στο νοικιάσω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια σε όλους, ό,τι κάνετε. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα με συνταγή. Τώρα θα δω τι συνταγή θα σας βγάλω. Ή πείτε μου εσείς ποια συνταγή θέλετε. Μπορώ να βάλω Q&A. Όχι, θα βάλω επιλογές. Και επιλέξτε εσείς ποια συνταγή θέλετε. Δεν θα κάνω την τούρτα έτσι κι αλλιώς. Θα κάνω τούρτα σε άλλο επεισόδιο, να κάνω κάτι πιο εύκολο τώρα. Φιλιά πολλά, καλό βράδυ. Και τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Κοίτα, είναι όλα λάθος, μα με τρελά και με πάθος. Μπες με το ρυθμό, με θράσος, χόρεψε μαζί μου και έλα. Μέσα στην κουζίνα γέλα.